Νέο κατάστημα τώρα με επώνυμα αξεσουάρ εγκαινιάστηκε το βράδυ της Παρασκευής στην Κολοκοτρώνη 17. Το κατάστημα Πέρλες φέρει την τελευταία λέξη της μόδας στο γυναικείο styling. Χρώμα, φαντασία και άπειρες επιλογές για το στυλ κάθε γυναίκας. Με την τελευταία λέξη της μόδας στα αξεσουάρ και άκρως καλοκαιρινή διάθεση, το νέο κατάστημα Πέρλες εγκαινιάστηκε στην οδό Κολοκοτρώνη με άποψη και φινέτσα στο γυναικείο styling. Το νέο κατάστημα γυναικείων αξεσουάρ Πέρλες άνοιξε το βράδυ της Παρασκευής και βρίσκεται στη διάθεση των καταναλωτών. Τα πιο εντυπωσιακά αξεσουάρ και γυναικεία ενδύματα για μια ξεχωριστή καλοκαιρινή εμφάνιση και όχι μόνο.